Σοκ! Κανείς δεν το έδειξε στην τηλεόραση. Αυτό που έγινε στο σεφ, κανείς δεν το περίμενε. Ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος μπήκε στο πιο εχθρικό γήπεδο της χώρας και εκεί τον περίμενε η κόλαση. Οι αποδοκιμασίες ήταν άγριες. Ο κόσμος δεν κρατήθηκε. Του έβρισαν την κόρη. Και τότε εκείνος ξέσπασε. Με μία και μόνο χειρονομία έκανε ολόκληρο το σεφ να πάρει φωτιά. Η στιγμή αυτή έχει ήδη γίνει viral. Μερικοί λένε πως ξεπέρασε τα όρια. Άλλοι τον δικαιολογούν. Όταν αγγίζεις το παιδί μου, αντιδρώ. Και δεν με νοιάζει ποιος είσαι. Τώρα όλοι μιλούν για πιθανές ποινές. Θα υπάρξει τιμωρία, θα του επιβληθεί πρόστιμο, ή μήπως ήταν απλά η πιο ανθρώπινη αντίδραση ενός πατέρα? Εσύ τι λες? Ήταν δίκαιο ή ήταν υπερβολή? Εγγράψε στα σχόλια δικαιός ή όχι και κάνε tag το φίλο σου που πρέπει να το δει.